Λοιπόν, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα podcast 19-19. Σήμερα είναι υπέρτατη χαρά γιατί βρισκόμαστε εδώ στη Νέα Μάκρη και υποδεχόμαστε τον κύριο Χρήστο Τσιαμούλη. Έλα, χειροκρότημα. Καλώς σας βρίσκω. Πολύ χάρηκα που ήρθατε. Ευχαριστούμε που μας φιλοξενείτε. Αυτό ήθελα να πω κι εγώ για τη φιλοξενία. Ευχαριστήση μου, ναι. Να είστε καλά. Χαιρόμαστε πάρα πολύ και για όλους μας. Εμείς, εντάξει, δεν σας γνωρίζαμε προσωπικά. Μάλλον εγώ σας γνώριζα λίγο, έχουμε γνωριστεί. Αλλά είναι και μια καλή ευκαιρία να σας γνωρίσει ο κόσμος και για όλους μας, όλοι σας έχουμε ως δάσκαλο, θα έλεγα. Θα μου επιτρέψετε να το πω. Ως δάσκαλο. Οπότε να ξεκινήσουμε. Εγώ θέλω να κάνω μια γενική ερώτηση καταρχάς. Ωραία. Ποιος είναι ο πιο σωστός όρος για να χαρακτηρίσουμε αυτή τη μουσική που εκπροσωπείτε κι εσείς και εμείς από μέρους μας? Δημοτική μουσική, λαϊκή μουσική, παραδοσιακή μουσική. Εσείς πώς θα την... Ναι, κοίταξε, οι ανάγκες της μουσικής αγοράς λίγο ταυτοποίησαν αυτούς τους όρους. Το μεν λαϊκή μουσική μας έρχεται στο μυαλό το μπουζούκι μετά τη δεκαετία του 40, 50, 60 εκεί. Η λέξη παραδοσιακή μουσική μάλλον γίνεται πιο γνωστή με το Σίμωνα τον Καρά, την Δόμνα Σαμίου και το Χρόνι τον Αηδονίδη που το φέρουνε. Και είπαμε και ο πρώτος όρος είπες... Λαϊκή, δημοτική, παραδοσιακή. Δημοτική, ναι. Και όταν ακούμε δημοτικά, λοιπόν, σκεφτόμαστε τα κλαρίνα. Ναι. Αυτά είναι τα δημοτικά, τα άλλα είναι τα παραδοσιακά. Ελαφρά. Ναι. Της ελαφράς μουσικής. Ωστόσο, υπάρχει σωστός ορισμός. Κοίταξε, δήμος είναι ο κόσμος, έτσι. Ναι. Ο λαός. Το λαϊκό πάλι το ίδιο πράγμα εννοεί. Ναι. Και η παράδοση υπονοεί το λαό, αλλά πιο πολύ περιγράφει τον τρόπο με τον οποίο μεταδίδεται. Παράδοση είναι σαν τη σκηταλοδρομία. Κάποιος παλιός δίνει σε κάποιον καινούριο κάτι, το οποίο αυτό έχει μεγάλη αξία, συναισθηματική και πραγματική βέβαια. Αξία, έτσι. Πιο πολύ τονίζει τον όρο. Άρα ταυτίζονται κατά κάποιο τρόπο. Ναι, νομίζω πως δεν ενοχλεί κάποιον να... Αλλά στην πράξη, άμα πει σε κάποιον, είπαμε λαϊκή μουσική, θα σου πει αυτά είναι μπουζούκια. Η δημοτική θα σου πει αυτά αυτό είναι. Ξέρετε, αυτό είναι συζήτηση που μεταξύ τους η μουσική και εσείς φαντάζομαι θα έχετε βρεθεί, θα έχετε τέτοια εμπειρία τέλος πάντων. Που μεταξύ τους οι μουσικοί μπορούν να κάνουν επί ώρες. Ποιο είναι πιο σωστό, λαϊκή, δημοτική, παραδοσιακή. Ναι, κοίταξε, ίσως και η λέξη δήμος, ας πούμε, να έχει πέσει λίγο στην αφάνεια. Ναι. Ο λαϊκός είναι πιο ζωντανό, έτσι, η λαϊκή μουσική, η μουσική του λαού, ας πούμε. Ναι. Είναι. Και σε όλο τον κόσμο λέγεται folk. Ναι. Αν το folk μεταφράζεται λαϊκό, τότε και η παράδοση είναι λαϊκό. Του λαού. Ναι. Ωραία. Γέννημα του λαού. Εσείς πώς και ασχοληθήκατε με τη παραδοσιακή μουσική? Επειδή έπρεπε να διασωθεί κάτι ή επειδή θέλατε και... Όχι, θα σου πω. Εγώ μεγάλωσα σε αστικό περιβάλλον στο Περιστέρι στην Αθήνα. Η μουσική μου εμπειρία ήταν τα ξένα συγκροτήματα. Ήμουν αλάτρης εκεί όλων των ξένων συγκροτημάτων της εποχής μου. Δηλαδή... Ξέρεις τώρα, από Beatles και Deep Purple και ναι, Bob Dylan. Θα μας πείτε ένα κομμάτι που το ακούγα συνέχεια. Κοίταξε, τους Beatles τους είχα φάει, δηλαδή δεν ήταν ένα, έτσι. Ήταν κάπου 5-6 άλμπουμ τα οποία τα είχα φάει, ας πούμε. Ναι. Και τελικά πώς και ασχοληθήκατε με την παραδοσιακή μουσική? Κοίταξε, κάποια στιγμή είχα περάσει από το Σίμωνα Καρά. Ήταν ο αδελφός μου εκεί και έκανε μάθημα. Εγώ τα σνόμπαρα. Τι μάθημα έκανε? Έκανε Βυζαντίνια με το Σίμωνα τον Καρά. Εκεί στο... Ως μαθητής δηλαδή. Ως μαθητής, ναι. Και γινόταν μια γιορτή που έκανε ο Σίμωνας για την άλωση της Κωνσταντινούπολης. Γίνεται κάθε χρόνο ακόμα και τώρα. Εκεί λοιπόν είχα πάει και συνάντησα λαϊκούς μουσικούς που παίζανε. Καλή ώρα που λέγαμε για λαϊκούς μουσικούς. Ένα κριτικό είχα ακούσει πόντιο. Θυμάστε ποιοι ήταν? Με τίποτα.
Με Ναι. τίποτα. Μόνο το πόδιο, ναι, το πόδιο το ξέρω καλά γιατί είχαν παίξει μαζί, τον Παπαβραμίδη. Α, προλάβετε Παπαβραμίδη. Ναι, έχουμε παίξει και μαζί. Ω, Ναι, μεγάλη τιμή. Αυτό είναι δήλωση. ναι. Εδώ. Ο Παπαβραμίδης ήταν πρώτης γενιάς πόντιος Ναι. και είναι μέχρι και σήμερα θεωρείται από τους Πολύ καλός. κορυφαίους. Δεν άκουγε τότε, μουσικούς. έτσι. Έπαιζε και δεν άκουγε. Ναι. Δηλαδή, όταν ήθελε να του πει να παίξει, τον σκουντάγανε. Και για να σταματήσει, πάλι τον σκουντάγανε. Δεν σταμάταγε με τίποτα. Όταν τους άκουσα λοιπόν, έπαθα μια ζημιά. Δηλαδή, κατάλαβα πως υπάρχει κάτι δυναμικό, ένα πολύ δυναμικό στοιχείο και ζωντανό. Αλλά δεν ήταν στη δική μου εμπειρία. Δηλαδή, εγώ από οικογένεια, ας πούμε, είχα μεγαλώσει με τα τραγούδια που λέγανε στην Αθήνα. Τα χρόνια του πατέρα μου, ξέρεις, ελαφρά μουσική. Ναι. Βέβαια, ο πατέρας μου τραγούδαγε και πελοποννησιακά, ας πούμε, τώρα τα πουλιάκια, Μάραντος κλπ. Είχα ακούσει κάποια τραγούδια. Μ' άρεσαν, αλλά όχι κάτι πολύ να με συγκλονίσει, ας πούμε. Παίζατε και ήδη μουσική. Παίζατε κιθάρα. κιθάρα, ναι, έτσι. Κιθάρα, μαντολίνο, φυσαρμόνικα, τέτοια. Μόλις λοιπόν άκουσα τα όργανα ήταν πάντα για μένα το σημείο εκείνο που με ξύπναγε. Πειράστηκα πάρα πολύ και άρχισα να το ψάχνω. Και στην αρχή ξεκίνησα με λαούτο. Χωρίς να ξέρω, χωρίς δάσκαλο. Ούτε είχε εκεί στην εκδήλωση εκείνη. Όχι, ούτε πρώτη φορά άκουσα από τον Σούλη. Ήταν συνεργάτης της Σαμίου. Μικρασιά της πρόσφυγας ήταν ο Σούλης. Μ' άρεσε πολύ ο ήχος, εντυπωσιάστηκα, αλλά δεν υπήρχε πουθενά στο περιβάλλον μου. Κάποια στιγμή λοιπόν περνούσα με τον αδελφό μου από την πλατεία εξ αρχείων και δεξιά υπήρχε ένα μαγαζί που λεγόταν Πάλας. Και βλέπω ένα όργανο κρεμασμένο και λέω αυτό πρέπει να είναι το ούτι, λέω, γιατί το είχα δει μια φορά. Μπαίνω μέσα και το αγοράζω 14.000. Νομίζω αν θυμάμαι καλά το ποσό. Δηλαδή σήμερα σαν να λέμε. Δεν μπορώ να σου πω αντιστοιχεία. Ναι, Φθηνότερα πάντως θα ήταν. Ναι. σίγουρα. Λοιπόν, το παίρνω σπίτι και λόγω της διάθεσής μου, εγώ είχα ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο την ικανότητα να παίζω. Ναι. Να το βρίσκω, ας πούμε. Πώς είναι κουρδισμένο, πού πατάμε, ξέρεις τώρα. Άρχισα να παίζω. Δηλαδή στο εξάμηνο επάνω είχα βγάλει αρκετούς σκοπούς και άρχισα να παίζω σε ένα συγκρότημα που είχε φτιάξει ο αλφός μου για να παίζουν με τη χοροδία των εκπαιδευτηρίων Τσιαμούλη στο Περιστέρι. Έκανε συναυλίες σε κινηματογράφους τότε και φώναζε μουσικούς όπως είναι ο Παπαβραμίδης, όπως ήταν ο Στέφανος ο Βαρτάνης, παίζει βιολί αυτός, είναι πολύ σημαντικός βιολονίστας, ο Μαθιός ο Βεντούρης στο λαούτο, ο Ανδρέας ο Παπάς που σίγουρα θα τον ξέρετε σε πολύ μικρή ηλικία, τότε, πολύ μικρή ηλικία, ο Μιχάλης ο Κλαπάκης που εκεί γνωριστήκαμε για πρώτη φορά, τέτοιη μουσική. Εσείς τι ηλικία ήσασταν τότε? Εγώ θα ήμουν 19 ή 20 εκεί, κάπου εκεί. Σαν να λέμε είχα τελειώσει το σχολείο. Μόλις είχα τελειώσει το σχολείο λίγο πιο μετά. Ναι. Η παράδοση και γενικά η μουσική που αντικατοπτρίζεται στην παράδοση, πιστεύετε ότι ζει ακόμα ή είναι κάτι που προσπαθούμε να νεκραναστήσουμε? Κοίταξε, αν κρίνω από τα συναισθήματα που μου προκαλούν εμένα, πολλές φορές συγκλονίστηκα. Και να σας πω ένα παράδειγμα, όταν ήμουν σε εκείνη περίπου την εποχή, μου κάνανε στη γιορτή μου δώρο τη ρεμπέτικη ιστορία του Χατζηδουλή. Μόλις άκουσα λοιπόν το Μανέτζι Βαέρι, άκουσα ας πούμε αυτό τον ήχο τον παλιό και τον τρόπο που τραγουδεί αυτός, άρχισα να κλαίω. Δηλαδή κάτι μου έλεγε που δεν ήξερα όμως τι, γιατί δεν το είχα ζήσει καθόλου. Ναι. Οπότε υπάρχει αυτό το πράγμα μέσα μας με έναν τρόπο που δεν γνωρίζουμε ούτε εμείς, ας πούμε. Ακόμα και τώρα όταν τα ακούσω κάτι, ας πούμε, μπορώ να σου πω πως αυτό είναι συγκλονιστικό. Οπότε η παράδοση νομίζω υπάρχει και χωρίς εμάς βέβαια, αλλά και μέσα από εμάς, γιατί όταν και εμείς κάτι ακούμε, το αναπαράγουμε με τον δικό μας τρόπο. Οπότε βάζουμε την προσωπικότητά μας, που είναι πολύ βασικό πράγμα σε όλες τις τέχνες, το να υπάρχει προσωπικότητα συγκεκριμένη που να μεταφέρει αυτή τη μουσική. Γιατί ανάλογα με το ποιος είσαι, έτσι τραγουδάς και έτσι το αισθάνεσαι. Σωστά. Οπότε νομίζω πως είναι ζωντανό. Και υπάρχουν πολλά παραδείγματα που το πιστοποιούν αυτό. Δηλαδή, αν δούμε τη νέα γενιά τώρα και αυτή που προήλθε από τα μουσικά σχολεία κλπ. Και βλέπεις με πόσο κέφι και πόσο σωστά και όμορφα παίζουν,
λες αυτό το πράγμα υπάρχει μέσα στις ψυχές τους. Δεν γίνεται τόσο γρήγορα, ας πούμε, να μάθουν και να παίζουν. Ναι, ναι. Οπότε δεν είναι ένα ειδολόγημα, αυτό είναι το... Ναι. Μπορεί να υπάρχει το ειδολόγημα ταυτόχρονα. Δεν είναι, όχι, είναι κάτι άλλο. Εσείς όταν πρώτο ξεκινήσατε, πόσο εύκολο ή δύσκολο ήταν να τεκμηριώσετε αυτό το χώρο της λεγόμενης παραδοσιακής μουσικής? Δηλαδή η παραδοσιακή μουσική τι ήταν τότε για τον λαό, τι αντίκτυπο έχει στην κοινωνία? Κοίταξε, να σου πω, από τη μια πλευρά ήταν μεταπολίτευση, που σημαίνει πως εμείς είχαμε μεγαλώσει με το Γκαμπαφλή, αν σας λέει το όνομα τίποτα. Έκανε εκπομπές με δημοτικά στη τηλεόραση επί επταετίας. Οπότε είχαμε συγχαθεί οτιδήποτε ήταν δημοτικό. Μας προλάβατε, αυτή ήταν η επόμενη Τα ερώτηση. κλαρίνα δηλαδή. Τα κλαρίνα, Ναι, ναι. τα κλαρίνα. Μα Είχε βάζετε στιγματιστεί. τα πριν. Είχε στιγματιστεί. Πολύ, πολύ. Ναι, ναι. Και είχε αποστρέφεια ο κόσμος. Ναι. Και η νέα γενιά ακόμα περισσότερο. Ναι. Οπότε και όταν μετά ασχολήθηκα, κουβαλούσα ενοχή. Είχα μια ενοχή που τα έκανα αυτά. Δηλαδή προσπαθούσα να βρω γιατί τα κάνω και τι αντιπροσωπεύω με αυτό που κάνω. Νομίζω όμως ότι η γενιά σας το απενεχοποίησε ξανά Ναι, τη έτσι μουσική ακριβώς μας. έγινε, ναι. Ταυτόχρονα βέβαια άκουγα και άλλα πράγματα. Ας πούμε είχα ακούσει για πρώτη φορά στη μεταπολίτευση τραγούδια του Θοδωράκη παιγμένα από το Διακογιώρη, τον Τάσο, στο Σαντούρι. Μόλις άκουσα τον ήχο του Σαντουριού, συγκλονίστηκα. Μ' άρεσε πάρα πολύ και λέω τι είναι αυτό. Δηλαδή από τη μια έχουμε μια προσωπικότητα όπως είναι ο Μίκης και από την άλλη έχουμε την τέχνη του οργάνου, αυτού του δικού μας, ας πούμε, οργάνου, που ακόμα και σήμερα το Σαντούρι όταν το ακούσεις σε όμορφες στιγμές είναι πάρα πολύ ωραίο. Οπότε υπάρχουν πολλά είδη που ακούω εκείνη την εποχή. Ας πούμε το ούτι. Για να μάθω τι είναι το ούτι πήγα στην Τουρκία. Ένας κλασικός όμως και καλά έγινε όπως Πότε έγινε. πήγατε πρώτη φορά? Γύρω στο 80... Ναι. 82, 83. Και εκεί συναντήσατε μουσικούς Εκεί Τούρκους? συνάντησα χωρίς να γνωρίζω κάποιον. Δηλαδή δεν είναι όπως τώρα που ξέρεις πως είναι αυτός ο μουσικός. Πήγα και συνάντησα μουσικούς, αλλά λίγο κατά τύχην, ας πούμε. Δηλαδή πήγατε, δεν είχατε προγραμματίσει κάτι. Πήγατε, είπατε Τίποτα, θα πάω. έτσι. Θα πάω. Ένα Ναι, πρωί ξυπνήστε. Πώς πας στην Αφρική και πας να ανακαλύψεις τη χαμένη πολιτεία των Ίνκας, κάπως έτσι. Πάω εκεί και βρήκα το Γελμάζι Πέκ, ας πούμε, ο οποίος ήταν σαζίστας, αλλά κυρίως κατασκευαστής. Εγώ όρασα το πρώτο μου σάζι. Ενδιαφέρον, δεν ήταν το όργανο που με ταρακούνησε βέβαια. Το ούτι μ' άρεσε πιο πολύ. Ναι. Πήγαινα λοιπόν και έψαχνα να βρω να πάρω ούτι και άκουγα αουτίστες που παίζανε και μ' άρεσε πάρα πολύ. Και αυτοί μου λέγανε, εμείς δεν παίζουμε, δεν παίζουμε ούτι, λέει. Γιώργος Μπατζανός. Ναι, Μπατζανός. Ήταν το πρότυπό τους, ας πούμε. Ναι. Οπότε άκουγα κι εγώ. Δεν υπήρχε τότε το YouTube και λοιπά να τα βρεις εύκολα. Έψαχνα να βρεις καμιά κασέτα παλιά. Κασέτες. Που να έχει μέσα κάτι. Αυτοί είχαν εκεί οι κασέτες? Είχαν, όχι πολλά πράγματα. Επίσης έβρισκα και παρτιτούρες όμως. Διαβάζατε παρτιτούρες? Διάβαζα, ναι. Διάβαζα, από την κιθάρα ήξερα. Οπότε λίγο έτσι πιο πολύ τσίπησα με το ούτι. Αλλά περνώντας τα χρόνια το ένα έφερνε το άλλο και έτσι ανακάλυψα διάφορα όργανα τα οποία και τώρα μου αρέσουν πάρα πολύ, όπως είναι η πολιτική λύρα, όπως είναι το νέι. Να ρωτήσω κάτι. Το ούτι εκείνη την εποχή στην Ελλάδα ήταν γνωστό όργανο? Όχι, παλιά έπαιζε εκείνη η παρέα της Ρόζας Εσκενάζη, που ήταν ο Αγάπιος Τομπούλης που κάλυπτε το ούτι και έπαιζε το ούτι. Μεταγενέστερα ουσιαστικά από το Σαραγούδα. Ναι, τον Νίκο ακούσαμε. Νίκο. Που και αυτός τότε το είχε ξεκινήσει, δεν ήταν... Μεγάλος, αν δεν κάνω λάθος, και αυτός μεγάλος ξεκίνησε. Ναι. Μετά τα 45 νομίζω, κάτι τέτοιο. Και ήταν και επίσης ο Δοϊτσίδης στη Θράκη, ο οποίος και αυτός το έπαιζε όμορφα το όργανο. Πολύ ωραία. Σωστά, ναι. Και αυτός μελετούσε. Πήγαινε στην Τουρκία, έπαιρνε όργανο, άκουγε, έκανε μαθήματα. Είχε μια τέτοια σχέση καλή. Αυτούς τους δύο άκουσα. Αλλά μαζί με αυτούς ταυτοχρόνως άκουγα τον Νίκο τον Στεφανίδη, που έπαιζε κανονάκι. Αυτός μου άρεσε πάρα πολύ. Εξαιρετικός μουσικός. Και αντέγραφα τα ταξίμια του στο ούτι, χωρίς να ξέρω. Προσπαθούσα δηλαδή να μάθω από αυτόν.
μέσα από παλιές κασέτες και βινίλια. Ναι. Αυτή ήταν. Ναι. Εκείνη την περίοδο και ίσως λίγο πιο μετά ήσασταν και από την πρώτη γενιά που μπήκατε σε μουσικά σχολεία να διδάξετε και φτιαχτήκαν και πολλά σχήματα στον χώρο. Ναι, κοίταξε. Εγώ είχα την τάση του να διδάσκω επειδή η οικογένειά μου είναι δάσκαλη. Ο πατέρας μου, η μητέρα μου δηλαδή και ο αδελφός μου. Είχαμε τα εκπαιδευτήρια στο Περιστέρι και φαίνεται υπάρχει μέσα αυτή η τάση. Με το που έμαθα λοιπόν το όργανο ξεκίνησα από το 84 νομίζω να κάνω μαθήματα στο Γουλανδρή Χόρν. Οπότε δίδαξα στο Γουλανδρή Χόρν, στο Μουσείο Λαϊκών Οργάνων, ξεκίνησα στο 2 στο Περιστέρι, σε διάφορα και σε πιο μακρινά μέρη. Πήγα 2 χρόνια, δίδαξα στην Κύπρο κάτω. Μετά πήγα στο Δημοτικό 2 της Πάτρας, στην πλατεία Όλγας. 6,5 χρόνια. Την οργώσατε τη χώρα δηλαδή. Ναι, ναι. Και σεμινάρια και τέτοια, ό,τι μπορούσαμε τότε. Βέβαια, αυτοί που ήταν τότε ενδιαφερόμενοι δεν ήταν τόσο πολλοί όσο τώρα, μην νομίζεις. Ναι. Ήταν πιο πολλοί άνθρωποι που το γνωρίζαν. Τι είναι αυτό, ας πούμε. Ναι. Αλλά επειδή ήσασταν και η πρώτη γενιά, ας πούμε, που μπήκε λίγο πιο συστηματικά να το διδάξει και σε αστικό περιβάλλον, δεν είχατε και κάποιο πρότυπο διδασκαλίας, δηλαδή στην ουσία εφήβρατε εσείς ένα πρότυπο. Ναι. Βασικά το κάνεις με αγάπη, αυτό που αγαπάς το δίνεις και βλέπεις βέβαια και αν ο άλλος πόσο μπορεί να πάρει. Ξέρεις τώρα στη διδασκαλία υπάρχουν πολλοί άνθρωποι οι οποίοι δεν τα καταφέρουν πολύ καλά ίσως, αλλά τα αγαπάνε το ίδιο με σένα. Αυτό είναι το σημαντικό. Οπότε με γνώμονα αυτό δείχνεις και ξέρεις πως αυτοί οι άνθρωποι θα πλουτίσουν είτε τον εαυτό τους είτε την οικογένειά τους αργότερα, ας πούμε. Είναι καλό. Ναι. Ήταν μια εμπειρία για μένα σίγουρα. Και επίσης αυτό που μου άρεσε είναι πως είχα επαφή με το υλικό, με το ρεπερτόριο δηλαδή, γιατί δείχνοντας πολλά διαφορετικά πράγματα ουσιαστικά τα κρατούσα και εγώ στο μυαλό μου. Και συνεχίζεται μέχρι και σήμερα με τη διδασκαλία. Συνεχίζει, ναι, συνεχίζει. Τι είναι αυτό που σας κρατάει και το κάνετε με τόσο θέρμη ακόμα? Κοίτα να σου πω, στην πραγματικότητα βλέπω πως ακόμα το πράγμα δεν έχει ολοκληρωθεί. Ναι. Δηλαδή, για παράδειγμα τώρα διδάσκω στο ΚΕΠΕΜ. Ναι. Εκεί στα Εξάρχεια, η παλιά σχολή του Σίμωνα Καρά. Και έχουμε μεγάλη ανάγκη για τα θεωρητικά. Ένας άνθρωπος που να σου λέει, ρε παιδί μου, με ένα ξεκάθαρο τρόπο κάτι και να σε οδηγεί, ας πούμε, όχι να σου λέει πληροφορίες σκόρπιες, κατάλαβες, να είναι σε σειρά όλο το πράγμα. Οπότε βλέπεις πως ακόμα και τώρα η διδασκαλία αυτή είναι πολλοί άνθρωποι που ψάχνουν να την πάρουν. Ναι. Και αυτό σε κρατάει. Τώρα διδάσκεται θεωρητικά με βάση και όσα ορίζει πλέον το Υπουργείο ως προαπαιτούμενα. Ακριβώς, το ΦΕΚ εκεί. Με την αναγνώριση των παραδοσιακών οργάνων πλέον. Ναι. Όπως λέγονται. Πώς τη βλέπετε αυτή την εξέλιξη με την αναγνώριση των οργάνων? Κοίταξε, καλή είναι. Βέβαια όλα τα πράγματα πρέπει να τα ελέγχουμε. Δηλαδή τα ράσα ως γνωστόν δεν κάνουν τον παπά. Ναι. Δηλαδή όχι επειδή κάποιος πήγε εκεί βγήκε αυτό που πρέπει. Είναι πολύ καλό που υπάρχει. Πολλοί κόσμος θα ωφεληθεί από αυτό. Το επίπεδο ανεβαίνει πολύ. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Γιατί επειδή πηγαίνω στις εξετάσεις των οργάνων και βλέπεις πολλούς αυτούς που είναι και καθηγητές κιόλας, τώρα ξέρεις. Ναι. Παίρνουν τα πτυχία, ας πούμε, και σου παίζουν και είναι πάρα πολύ καλή μουσική και γνωρίζουν πολύ καλά και το ρεπερτόριο. Ναι. Οπότε υπάρχει και άμυλα και συνεχώς το επίπεδο ανεβαίνει. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Γιατί από την άλλη υπάρχει και η τάση, κάποιος που πιθανώς δεν πολύ ενδιαφέρεται για την ουσία των πραγμάτων, να αναπαράγει πτυχία για το τίποτα. Και σε ανθρώπους που δεν πρέπει. Και υπάρχει αυτός είναι ο κίνδυνος. Αυτό, ναι, υπάρχει ο κίνδυνος ότι επειδή μιλάμε και για ένα περιβάλλον ιδιωτικής εκπαίδευσης κατά κάποιο τρόπο στα οδεία. Που δεν ελέγχεται κάπως. Υπάρχει ο κίνδυνος. Ναι, ακριβώς. Να πληρώσει, να το πω κοινώς, ναι. κάποιος Ακριβώς. για να το πάρει. Οπότε εκεί αυτό εμπίπτει στη δικαιοδοσία του εκάστοτε οδείου, της εκάστοτε σχολής, και των δασκάλων και της επιτροπής, των επιτροπών. Ακριβώς. Και να συμπληρώσω εδώ πως και το ελληνικό κράτος, επειδή τίποτα δεν κάνει καλά, δεν φρόντισε κιόλας να δώσει και κάποιο είδος αναγνώρισης στους παλιούς καλούς μουσικούς. Ναι.
Γιατί δεν το κάνει αυτό, γιατί φοβήθηκε πως αν δώσει σε κάποιους θα βγουν οι υπόλοιποι και θα πούνε τι κάνετε εμείς γιατί δεν αναγνωριστήκαμε. Δεν βρήκαν τον τρόπο δηλαδή. Έγινε ίσως και λίγο βεβαιασμένα αυτό, χωρίς να υπάρξει μια και καθολική συζήτηση και με τους μουσικούς. Όχι, υπήρξε συζήτηση, έγιναν αρκετές συναντήσεις, 4-5 συναντήσεις και Αθηνά και Θεσσαλονίκη, που μαζεύτηκαν όλοι οι μουσικοί και κατάθεσαν απόψεις και είπανε και μαλώσανε κλπ. Υπήρξε προετοιμασία. Απλώς η ελληνική πολιτεία δεν τόλμησε να κάνει κάτι. Ναι, από πλευρά πολιτείας. Ναι, για παράδειγμα, το τουρκικό κράτος φώναξε 10 μουσικούς, δύο από κάθε όργανο, ας πούμε, οι οποίοι ήταν οι πιο αναγνωρίσιμοι. Ναι. Τους έδωσε ένα πτυχίο τιμής, παραδείγματος χάρη, και οι οποίοι διδάξαν τους πρώτους καθηγητές. Ναι. Έκανε μια αρχή, βρήκε έναν τρόπο. Να ρωτήσω κάτι που και τη γνώμη σας ή αν το γνωρίζετε, αν έχει συζητηθεί σε αυτές τις συζητήσεις, γιατί εμείς δεν γνωρίζουμε. Χρειάζεται να βγει, επειδή δεν υπάρχει μέχρι στιγμής, χρειάζεται να βγει μια πρότυπη ύλη για τα όργανα, τα παραδοσιακά. Για παράδειγμα, στην Ποντιακή Λύρα δεν υπάρχει ένα πρόγραμμα σπουδών συγκεκριμένο. Δεν υπάρχει, αλλά έχει καταθέσει. Ο Μιχάλης ο Καγιοτζίδης έχει καταθέσει. Ναι, αυτό δεν το γνώριζα. Ναι, το έχω κιόλας. Αυτό το ρωτάω. Αυτό το πρόγραμμα. Όλοι είχαν καταθέσει προγράμματα σπουδών. Αλλά γιατί δεν... Σου είπα πως δεν υπήρχε η ανάλογη σοβαρότητα να καταγραφούν όλα αυτά. Εμείς κάναμε το πρόγραμμα αυτό σε μια επιτροπή, αυτό που βγήκε στο ΦΕΚ. Κάναμε ένα γενικό πρόγραμμα όπου μετά κάθε όργανο θα πρέπει να παραδώσει τη δική του ύλη. Ναι. Δηλαδή η Ποντιακή Λύρα θα πρέπει από κάποιους ανθρώπους που θα το φροντίσουν να μαζέψουν όλα τα σημαντικά αυτά κομμάτια, να τα καταγράψουν και σε πεντάγραμμο από την άλλη, γιατί περνάει και μέσα από εκεί. Οπότε είναι μια διαδικασία. Οπότε είναι μια διαδικασία που όμως το Υπουργείο το δέχεται. Δηλαδή, αν πάνε εκεί οι μουσικοί αυτοί, θα γίνει. Θα γίνει στο μέλλον, λοιπόν. Μακάρι. Θα γίνει στο μέλλον. Μακάρι. Μιας που πιάσαμε τα περί διδασκαλίας και επειδή έχετε γράψει και ένα θεωρητικό βιβλίο που και για μας αποτελεί, ας πούμε, ένας μοχλός για να ξεκινήσουμε κάπως να ασχολούμαστε και με τη θεωρία πάνω στη μουσική. Το γράψατε εν ώψη της διδασκαλίας σας τότε στο Δίο Αθηνών. Ναι, ήταν ακριβώς επειδή τότε δίδασκα χωρίς εγχειρίδιο, δεν υπήρχαν και βιβλία. Όλα ήταν σε φωτοτυπίες, ας πούμε, ήταν μια ταλαιπωρία για μένα και κάποια στιγμή αυτό το έκανα βιβλίο. Όπου εκεί τι έχει πολύ συμπυκνωμένα, όχι με πολλά λόγια δηλαδή, μια ματιά πάνω στη θεωρία της παραδοσιακής μουσικής όπως εφαρμόστηκε στην Ελλάδα. Για παράδειγμα, υπάρχει, ας πούμε, μια σύγκριση μεταξύ ενός βυζαντινού ήχου, πώς είναι σαν ανατολικό μακάμ, και με μια επίσης στενογραφία δική μου που την έχω βάλει σαν κλείδωμα αυτής της σχέσης που είπα προηγουμένως. Γράφω κάποια παραδείγματα, γράφω μια πληροφορία που πιστεύω πως αυτή φτάνει και όχι παραπάνω πράγματα. Είναι λίγο λιτό δηλαδή, αλλά πολύ συμπυκνωμένο. Και αφορά διάφορα. Αφορά την ιστορία της μουσικής, αφορά τα διαστήματα της μουσικής αυτής, αφορά τις κλίμακες που λέγαμε, τα μακάμ κλπ. Επικράτησε αυτή η θεωρητική σας πρόταση. Κοίταξε, στην Ελλάδα αυτά επικρατούν ως εξής. Αφού περάσουν τα πρώτα χρόνια και το έργο αυτό έχει πολλές καλές γνώμες και πολλές ενάντιες κριτικές, στο τέλος ή επιβάλλεται ή ξεχνιέται. Ναι. Δηλαδή ο χρόνος αναδεικνύει κάτι αν είναι. Δεν υπάρχει δηλαδή ένας άνθρωπος να βγει και να πει, να έχει τη γνώση και να πει αυτό το πράγμα δεν είναι σωστό για αυτό το λόγο, είναι πάρα πολύ καλό για εκείνο το λόγο. Μια ωφέλιμη κριτική. Είναι τώρα πολύ δύσκολο να υπάρχει ένας τέτοιος άνθρωπος. Ήταν ευκαιρία βέβαια τώρα που καθιερώθηκαν και τα πτυχία. Ναι, κοίταξε. Εγώ στους μαθητές μου, οι μαθητές μου το γνωρίζουν. Σίγουρα. Αυτό, έτσι. Και πολλοί διδάσκονται με βάση αυτό. Αυτό έχει μια που το ρώτησες τώρα, έχει την εξής οπτική. Οι βυζαντινοί ήχοι βασίζονται πάνω στην οκτωηχεία και στους κυρίους και πλαγίους, ας πούμε, σύμφωνα με αυτή την διάταξη. Εκεί όμως υπάρχουν πολλά πράγματα
στην παράδοση που δεν εμπίπτουν. Για παράδειγμα, η υπηρώτικη μουσική έχει πενταφωνία. Ας πούμε. Σωστά. Έχει... Τα Αυτό έχετε στην πραγματικότητα βέβαια, τα δεν έχετε βάλει εμπίπτει και εκεί. αυτά μέσα. Τα έχετε βάλει και αυτά Τα βέβαια. έχω βάλει, ναι, αλλά τα έχω βάλει με έναν τρόπο διαφορετικό. Επίσης τα μακάμ. Τα μακάμ μοιάζουν πολύ με τους ήχους όπως τους έχουμε εμείς, αλλά δεν είναι πάντα ίδια. Υπάρχουν άλλα μακάμ που εφαρμόστηκαν στην Ανατολή και άλλα πράγματα που πιθανώς να παίχτηκαν στην Ελλάδα. Όλα αυτά όμως είναι πολύ ίδια επίσης. Πολύ κοντινά. Ναι. Πρέπει απλώς λίγο να τα πιστοποιήσεις αφού έχεις γνώση του ρεπερτορίου. Η πραγματική θεωρία είναι το ρεπερτόριο. Όποιος έχει ακούσει ρεπερτόριο, αυτός μπορεί να τσεκάρει κάτι αν είναι έτσι ή δεν είναι. Πάνω σε αυτό που λέτε ήθελα να σας ρωτήσω. Ναι. Ότι μελετώντας την ελληνική παραδοσιακή μουσική, βλέπουμε μερικές φορές ότι φεύγουμε και από τα πρότυπα του συστήματος των Μακάμ, π.χ. η Ήπειρος που έχει πεντατονία, ή από τα πλαίσια των πενταχόρδων και των τετραχόρδων. Εσείς τι συνειδητοποιήσατε μελετώντας το ελληνικό ρεπερτόριο για τη μουσική αυτή που ανταποκρινόμαστε? Κοίταξε, υπάρχει η επιρροή της Μικράς Ασίας, είναι πολύ κοντά στη λογική και της οκταηχείας και των Μακάμ. Ναι. Είναι πολύ κοντά. Και διαστηματικά είναι κοντά. Η υπόλοιπη Ελλάδα διαστηματικά δεν είναι τόσο... Είναι επηρεασμένη, αλλά όχι τόσο πολύ. Επίσης υπάρχει ο τοπικισμός. Υπάρχει, ας πούμε, η μουσική της Θεσσαλίας είναι ιδιαίτερη. Ναι. Για κάποιους λόγους, ίσως κοινωνίες πιο μικρές, πιο τοπικές. Ξέρω εγώ, στην Ήπειρο κάποια χωριά είναι απομονωμένα. Κάτω στο νότο, ας πούμε, η κριτική μουσική έχει το δικό της κόσμο και είναι αποκομμένο από τα υπόλοιπα. Υπάρχει εκεί το Μακάμ. Υπάρχει η ίδια αίσθηση, η ίδια πληροφορία είναι, αλλά δεν εφαρμόζεται με τον ίδιο τρόπο. Ας πούμε, το Μακάμ πρέπει να έχει αυτή τη σειρά. Αυτό και αυτό. Ο κριτικός μουσικός δεν ασχολείται με το να είναι αυτό και αυτό πάντα έτσι. Πρέπει να βάλει αυτό και κάτι άλλο. Η λογική όμως είναι ίδια. Είναι πολύ παραπλήσια. Να σας κάνω μια ερώτηση τώρα που μου έρχεται στο μυαλό. Επειδή οι καταβολές μου είναι και από βυζαντινή μουσική, έχω κάνει βυζαντινή μουσική, τα παλιά θεωρητικά για τα Μακάμ βλέπαμε ότι έδειχναν έναν τρόπο με βυζαντινή σημειογραφία. Εσείς συμφωνείτε με αυτόν τον τρόπο? Κοίταξε. Δηλαδή μπορεί η βυζαντινή σημειογραφία να αποδώσει σωστά ένα Μακάμ? Μπορεί. Αυτά γράφτηκαν έτσι γιατί... Και εσείς νομίζω δεν το έχετε στο θεωρητικό? Όχι, εγώ γράφω με πεντάγραμμο και ήθελα πάντα αυτή η μουσική να ταξιδέψει παντού. Γι' αυτό το λόγο δεν βάλατε. Ναι. Επίσης ήξερα το ανέκδοτο που λέει πως σχετικά με τη βυζαντινή μουσική και τους Τούρκους. Έλεγε οι Τούρκοι γράφουν πεντάγραμμο και τραγουδάνε βυζαντινά, ενώ οι δικοί μας, λέει, διαβάζουν τα βυζαντινά και τραγουδάνε ευρωπαϊκά. Κατάλαβες? Δηλαδή μπορεί να έχεις όλες τις δυνατότητες και να μην κάνεις τίποτα. Ναι. Αυτό που μετράει είναι τι έχεις ακούσει. Τι έχεις στα αυτιά σου. Οπότε δεν με πείραξε το πεντάγραμμα. Δεν το θεώρησα ποτέ εμπόδιο. Δηλαδή το πεντάγραμμα είναι μέμο. Είναι να θυμάσαι κάτι. Το καταγράφεις και το θυμάσαι. Και από εκεί και έπειτα ακούς κάτι και το ερμηνεύεις με διαφορετικούς τρόπους. Οπότε διαβάζεις αυτό το πεντάγραμμα και το παίζεις με 10 διαφορετικούς τρόπους, διαβάζοντας την ίδια παρτούρα. Αυτή εργαλείο. Είναι η δική μου φιλοσοφία. Δηλαδή και στο πεντάγραμμο δεν γράφεις αυτά που αναλύεις. Γράφεις μια μελωδία απλά. Εσείς είστε πιο κοντά στο τουρκικό ή στο αραβικό σύστημα? Αν μ' αρέσει πιο πολύ, να σου πω, κοίταξε, υπάρχουν πράγματα που μ' αρέσει πολύ από τους Τούρκους, πάρα πολύ, αλλά υπάρχουν και πράγματα από τη ζωντάνια της αραβικής μουσικής που τη ζηλεύω, δηλαδή νιώθω πως είναι ζωντανή. Αλλά απ' την άλλη εκτιμώ και αυτά που έχουμε εμείς εδώ. Δηλαδή έχουμε τόσα πολλά μουσικά είδη που άπτονται και της τουρκικής και της αραβικής μουσικής. Μοιάζουν πολύ. Ναι. Οπότε δεν αισθάνομαι πως ζηλεύω μετά και να πω να μου αρέσουν μόνο τα οθωμανικά, ας πούμε. Κάποια στιγμή τα βαριέμαι κιόλας, γιατί είναι όλα μετά φωτοτυπία, δηλαδή το ένα ίδιο με το άλλο. Κάποια βλέπεις πως ξεχωρίζουν, οπότε ακούς αυτά. Σε όλες τις μουσικές είναι έτσι. Ναι, ισχύει. Κάποια προβλήματα ορολογίας πάλι που μπορεί να υπάρχουν, όπως π.χ. νομίζω το συνηθέστερο είναι με τους λαϊκούς δρόμους, με τα μπουζούκια αντίστοιχα. Που είναι, ακούς ονομασίες, π.χ. το ουσάκ,
που τελείως αλλιώς το ερμηνεύει κάποιος που ξέρει μακάμ και τελείως αλλιώς κάποιος που παίζει μπουζούκι. Αυτό είναι και θέμα κουλτούρας και ρεπερτορίου ενδεχομένως. Αυτό, κοίταξε, είναι μια συγκεκριμένη ιστορία. Επειδή στον Πειραιά τη δεκαετία του 30, ας πούμε, υπήρξε ο Γιωβάν Τσαούς εκεί, ένας καλός μουσικός που ήταν στο παλάτι αυτός. Αυτός τα ξέρε. Είχε φτιάξει ένα ταμπουρά που είχε και κάποιους μπερδέδες παραπάνω που ήταν τα σάζια. Τους τα έδειχνε, αλλά κανένας δεν είχε τέτοιο όργανο. Ναι. Όλοι είχαν μαντολίνα, ας πούμε, που τους βάζανε μακρύ χέρι, μπουζουκάκια, και κανένας δεν τα έπαιρνε έτσι. Οπότε, αφού δεν υπήρχε ο μπερδές αυτός, παίζανε τον πλησιέστερο, ας πούμε. Που είναι, για παράδειγμα, αυτό που παίζουν τώρα στα μπουζούκια και το λένε ο Σάχ. Αυτός ο τρόπος. Οπότε επικρατεί εκείνο. Ή μπερδέψανε το Σιγκιάχ με το Χουζάμ και τα λένε ανάποδα. Ναι. Και το Καρτσιλιάρ με το Γιουλί και τα λένε ανάποδα. Κάτι τέτοια. Ναι. Οπότε όμως δημιουργούν μια παράδοση ταυτόχρονα. Δηλαδή υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι επί δεκαετίες συνονούνται με αυτόν τον τρόπο. Δεν μπορεί να το χαλάσει αυτό. Κατάλαβες. Γιατί πιστεύετε ότι δεν επικράτησαν στη σύγχρονη μουσική οι αρχαίες ελληνικές ονομασίες? Ο τρόπος, Ναι. Κοίταξε, οι τρόποι προσπάθησε η βυζαντινή μουσική να τους συντάξει. Αλλά δεν είναι ακριβώς το ίδιο. Γιατί δεν είναι μόνο η θεωρία, είναι το αν έχεις ρεπερτόριο που να αντιπροσωπεύεται στη θεωρία αυτή. Δηλαδή είχαν ξεχαστεί τα μέλη, η παράδοση, είχαν μείνει μόνο τα γραπτά. Και οι βυζαντινοί ήχοι που προσπαθούν να είναι οι αρχαίοι τρόποι. Δεν θέλουν να αλλάξουν, προσπαθούν να είναι οι αρχαίοι τρόποι. Το ρεπερτόριο που είχαν ήταν λίγο διαφορετικό από αυτό που ήταν οι αρχαίοι τρόποι. Ναι. Οπότε προσαρμόστηκε στο ρεπερτόριο που υπήρχε. Εκεί έχουμε λοιπόν τους ήχους και έχουμε ήχους που έχουν κυρίους και πλαγίους. Για παράδειγμα, έχεις, ας πούμε, το πρώτο, έχει κύριο και πλάγιο. Έχεις τον τέταρτο, έχει κύριο και πλάγιο. Υπάρχουν άλλοι ήχοι, παράδειγμα χάρη ο δεύτερος και πλάγιος δεύτερο, που δεν είναι ακριβώς το ίδιο. Ναι. Δεν έχουν την ίδια σχέση, ας πούμε, τη σχέση πέμπτης που έχουν οι άλλοι. Γιατί απλώς το ρεπερτόριο δεν ανταποκρινόταν στη θεωρία αυτή. Είναι άλλο πράγμα η θεωρία και άλλο η πράξη. Ναι. Άρα, αν συμπυκνώσουμε και αυτά που λέγαμε πριν, θα μπορούσε να υπάρξει ένα ενιαίο θεωρητικό σύστημα για όλη την ελληνική μουσική, ή θα ήταν ίσως και λίγο δοστρωτήρας για κάποια είδη που μπορεί να μην συμβαδίζουν? Λοιπόν, κοίταξε. Μπορεί να ψάξει να βρει τη λύση. Εγώ αυτό που έψαξα και βρήκα είναι πως όλα τα μακάμια, όλοι οι ήχοι και τα πάντα είναι 9 κλίμακες. 9. Οπότε έκανα 9 κεφάλαια στο βιβλίο με πρότυπο αυτή την κλίμακα και όλα τα μακάμια που από αυτή την κλίμακα πηγάζουν και με μια μικρή παραλλαγούλα, ας πούμε, που προέρχονται. Έκανα μια δική μου κατάταξη. Ναι. Δεν ασχολήθηκα με κύριους πλαγίους που έτσι κι αλλιώς υπάρχει η γνώση αυτή από τη Βυζαντινή, όποιος θέλει πάει και τη παρακολουθεί. Ούτε με το σύστημα του μακάμ, γιατί υπάρχουν άλλα μακάμ που ποτέ δεν παίχτηκαν εδώ. Δεν υπάρχει ρεπερτόριο. Ναι. Οπότε δεν μπορεί να μιμήσει σε κάτι έτσι χωρίς να έχεις αντίκρισμα. Αυτό, αν δεν έχει ανταπόκριση στο ρεπερτόριο που λέγαμε. Οπότε θέλω να σου πω, μπορεί να βρεθεί κοινή συνιστόσα. Ναι. Και να οριστεί. Να σας πάμε στις δυνάμεις του Αιγαίου. Βεβαίως. 1985 επισήμως εμφανίστηκε το συγκρότημα. Εγώ βλέπω μια χαρά θυμάστε πάντως, γιατί μας λέγατε πριν, δεν θυμάμαι και πολλά λεπτομέρειες. Καμιά φορά κολλάνε τα ονόματα. Τι εξέφρασε το σχήμα στη μουσική σκηνή εκείνης της εποχής? Ναι, ήταν κάτι που δεν είχαν ακούσει. Επειδή έγινε ο πρώτος δίσκος που λεγόταν και έτσι, Δυνάμεις του Αιγαίου. Θα μας πείτε λίγα λόγια και για το σχήμα πρώτα? Δηλαδή γιατί... Ωραία, πώς έγινε δηλαδή? Ναι, ο κόσμος που μας βλέπει μπορεί να μην το γνωρίζει. Και γιατί ήταν αυτό το και σχήμα? γιατί Δυνάμεις του Αιγαίου? Πώς βγήκε το όνομα? Έγινε ένα πανηγύρι στο σπίτι του Στέλιου του Ράμφου, ο οποίος είναι έτσι φιλόσοφος ο Στέλιος ο Ράμφος. Στο σπίτι του ήταν ο Διονύσιος ο Σαββόπουλος. Ήταν ο Λουκιανός ο Κελαϊδόνης και άλλοι εκεί. Εμείς παίξαμε προς το τέλος. Παίξανε διάφοροι. Και παίξει και ο Τάκης ο Σούκας, να τον ξέρετε. Ναι. Και παίξαμε και το άρεσε του Διονύση και μας είπε, θέλετε να κάνουμε κανένα δίσκο? Λέμε εμείς βεβαίως. Και πήγαιναμε για ένα χρόνο στο γραφείο του και κουβεντιάζαμε. Εκεί λοιπόν τότε ήταν της μόδας οι μουσικές ταξιαρχίες. Ο Πανούσης. Ναι. Και είχε αυτό το δυναμισμό, ας πούμε, ξέρεις, του
του ροκ συγκροτήματος αυτό. Βρήκαμε ένα παλαπλήσιο όνομα που είναι οι δυνάμεις του Αιγαίου. Το δυνάμεις είναι από τη μια που θυμίζει τις αγγελικές δυνάμεις και από την άλλη θυμίζει τις στρατιωτικές δυνάμεις. Δηλαδή είχε κάτι το έφλεκτο, ας πούμε. Και το Αιγαίο επίσης είναι ο χώρος που βρέχει τη μία περιοχή του ελληνισμού που είναι η Ελλάδα και την άλλη που είναι η Μικρά Ασία. Γιατί δεν μπορούμε να λέμε πως η Ελλάδα είναι μόνο από εδώ, κρύβουμε την αλήθεια. Οπότε το Αιγαίο είναι αυτό που τα βρέχει και τα δύο. Ο πολιτισμός λοιπόν εκεί στοχεύει. Και αν σκεφτούμε πως και τα κυκλαδικά εδόλια και λοιπά έχουν μεγάλη παλαιότητα, πραγματικά ο πολιτισμός αυτός είναι το σημείο, τέλος πάντων, σημείο εκκίνησης. Ποιοι ξεκινήσατε στο σχήμα εκείνη την εποχή? Εγώ έκανα τότε με τον Δημήτρη το Γιαλαμά που έγραφε τα στιχάκια, ο οποίος τώρα είναι μορφωτικός ακόλουθος στη Μόσχα, ένα συγκρότημα και έπαιζα ούτε και του Μπελέκη. Όταν γίναμε λίγο βαρετοί, ήρθε ένας φίλος που τον ήξερα, ο Νίκος ο Γράψας, και έπαιξε λαούτο. Αυτή είναι η πρώτη ομάδα. Η πρώτη μαγιά. Ναι, μετά εγώ φώναξα τον Μιχάλη τον Κλαπάκη να παίξει τα κροσά που τον ήξερα και ο Νίκος ο Γράψας φώναξε τον Γιάννη τον Ζευγόλη να παίξει βιολί. Ναι. Και έτσι βρέθηκε η ομάδα. Με την οποία κάναμε στην αρχή 3 δίσκους. Η πρώτη ήταν παραγωγή του Διονύση Σαββόπουλου, ο δεύτερος ήταν στην EMI και ο τρίτος ήταν στο Σύριο, παραγωγή του Μάνου του Χατζηδάκη. Όπου εκεί στην αρχή βάλαμε παραδοσιακά αρκετά και 1-2 δικά μας και μετά γύρισα ανάποδα αυτό το είπα και βάζαμε κυρίως δικά μας. Ναι. Αλλά παιγμένα με τα παραδοσιακά όργανα. Οπότε... Και στον ήχο τον πιο γνώριμο. Ναι, οπότε λοιπόν το στίγμα το δικό μας ήταν ένα είδος παράδοσης, πώς δηλαδή κανείς μέσα από την παράδοση φτιάχνει δικά του πράγματα και συνεχίζει να κάνει κάτι το οποίο βγαίνει μέσα από εκεί. Βέβαια τα ακούσματά μου εμένα ήταν και από το Μάνο το Χατζηδάκη, ήταν και από το Διονύσιο Σαββόπουλο και από το Θοδωράκη, δηλαδή δεν ήταν της παράδοσης, ήταν ένα πράγμα συνολικό της γενιάς μου άκουσμα. Αλλά μας έβγαλε σε ωραία μονοπάτια όλο αυτό. Επίσης για την ελληνική κοινωνία ήταν λίγο σοκ, δηλαδή όλοι ακούγανε κάτι το οποίο δεν ξέραν τι είναι, πού να το εντάξουν, το οποίο όμως τους θύμιζε κάτι. Και αυτό είναι το σημαντικό, αυτό που λέγαμε στην αρχή, πως είναι η μουσική αυτή μέσα στο DNA μας. Και τώρα βλέπουμε, και αυτή την εποχή βλέπουμε, ότι συνεχώς βγαίνουν νέα σχήματα, τα οποία έχουν ως σημείο αναφορά στην παράδοση. Δηλαδή βλέπουμε ότι με όποια μουσική και αν καταπιάνονται, βλέπουμε σχήματα με παραδοσιακά όργανα. Πάρα πολύ. Τα οποία παίζουν είτε original, ας πούμε, παραδοσιακή μουσική, είτε κάνουν κάποια πράγματα δικά τους χρησιμοποιώντας τα όργανα αυτά. Πιστεύετε ότι αυτό ενέχει κάποιο κίνδυνο σχετικά με την αλλίωση της παράδοσης? Όχι. Για ποιο λόγο, να σου πω για ποιο λόγο. Από τη στιγμή που το αυθεντικό υπάρχει και δεν έχει πεθάνει, ναι, είναι εκεί. Οπότε φωτίζει το χώρο και από εκεί και έπειτα κάποιοι κάνουν κάποια πράγματα που αν είναι καλά αυτά θα μείνουν, αν δεν είναι καλά αυτά θα σβήσουν. Ναι. Δεν υπάρχει κανένας κίνδυνος. Γιατί πολλές φορές, το λέω αυτό γιατί πολλές φορές έχουμε ταυτίσει την παράδοση με κάτι πρωτόλιο, να το πω έτσι, με κάτι ακόμα και πρωτόγονο, αν μπορώ να το πω εντός εισαγωγικών. Κοίταξε να σου πω κάτι, μετά θα γίνουμε βαρετοί, δηλαδή το έχουν πάθει στα Βαλκάνια οι χώρες αυτές που βάλαν την παραδοσιακή μουσική μέσα στα πανεπιστήμια. Μετά κάνεις μια αναπαραγωγή του ίδιου πράγματος και δεν επιτρέπεται να το πειράξεις. Αυτό έτσι κι αλλιώς υπάρχει. Δηλαδή, αν θες την παλιά μουσική, θα πας. Ας πούμε, εγώ είμαι από την Πελοπόννησο, θα παίξεις φλογέρα πειμενική, ή θα παίξεις ταμπουρά, ή θα παίξεις λύρα. Ξέρεις ποιο είναι το άκουσμα, ξέρεις ποια είναι τα κομμάτια. Ναι. Δεν έχει χαθεί, δεν μπορεί να χαθεί. Ό,τι και να κάνεις. Ποντιακή μουσική, ξέρεις ποια είναι η παλιά. Ξέρεις ποιοι είναι οι παλιοί, οι καλοί παίχτες. Μετά μπορεί να κάνεις εσύ με την ποντιακή μουσική να παίξεις κάτι άλλο. Μέχρι και η Παπαρίζου δεν έβαλε στο number one ποντιακή λύρα. Το θυμάμαι. Και πήραμε την Eurovision. Ναι, δεν χάνει κανείς τίποτα. Αρκεί να το κάνει καλά βέβαια, έτσι. Ναι. Υπάρχει το αισθητικό μέρος που ισχύει. Γιατί είναι τέχνη. Άρα ήσασταν λίγο ο συγγενής
τότε αυτών των συγκροτημάτων που βλέπουμε σήμερα. Ναι, Δηλαδή αποτέλεσαν οι δυνάμεις του Αιγαίου ένα προπομπό ναι, ήταν το πρώτο αυτού συγκρότημα του που βγήκε. κύματος, γιατί είναι ένα κύμα έτσι που ασχολείται σήμερα. Ακριβώς. New Wave, ας πούμε. Ναι. Ναι. Ακριβώς αυτό. Είχαμε δει και μια επανένωση πριν λίγα χρόνια. Είχατε κάνει μια συναυλία. Κάναμε δύο συναντήσεις. Ήταν μία το 2004. Κάναμε και ένα δίσκο, όλες τις μέρες που έλειπα λέγεται. Και μία πριν 3-4 χρόνια επίσης, αυτή που είδες. Ναι. Θα ξαναδούμε κάτι αντίστοιχο ή... Μπορεί, ούτε αποκλείω, αλλά το αφήνω να γίνει ό,τι είναι να γίνει από μόνο του. Από μόνο του, Έτσι είναι. Ωραία, να πάμε. Θέλουμε και να μας πείτε τη γνώμη σας και για τη σκηνή που βλέπουμε σήμερα, μιας που το ανοίξαμε το θέμα. Πώς βλέπετε τη σκηνή σήμερα και των νέων ανθρώπων και γενικά όσων ανθρώπων να ασχολούνται στην Ελλάδα με την folk σκηνή, δηλαδή με το παραδοσιακό ας πούμε κομμάτι και με την ethnic διάστασή του. Κοίταξε, θα σου πω το εξής. Είμαι ας πούμε υπέρμαχος και της μελέτης παράδοσης σαν αυτό που είναι και του να αφήνεται κανείς, όχι να προσπαθεί, να αφήνεται κανείς σε νέες περιπέτειες που λένε. Αλλά νομίζω πως όσο περισσότερο εμβαθύνεις την παράδοση τόσο καλύτερα. Δηλαδή μπορείς να κάνεις δικές σου επεμβάσεις και ιδέες, αλλά όσο πιο καλά παίζεις το οργανό σου και έχεις ακούσει τη μουσική σου, τόσο καλύτερα θα το κάνεις. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Ναι. Δηλαδή δεν πας σε μια ας πούμε πολιτιστική συνάντηση, παραδείγματος χάρη γίνονται πολλές φορές, ξέρεις, παίζει ένας Έλληνας μουσικός με ένα Τούρκο ή με ένα, ξέρω, Ινδό, ας πούμε, έτσι. Δεν πας με ένα γενικό αίσθημα από το πως εγώ παίζω κάτι. Πρέπει να πας με το πως εγώ παίζω μια συγκεκριμένη μουσική και την παίζω καλά. Οπότε να θαυμάσει και αυτό στο ύψος της τέχνης που είναι και ας μην είναι ακριβώς το ίδιο. Και από την άλλη να έχεις την αντίληψη, να ακούσεις τι κάνει και αυτός και κάπου να μιμηθείς και εσύ αυτόν και αυτός εσένα. Πολλές φορές βέβαια βλέπουμε να γίνεται μια προσπάθεια απόδοσης εθνικότητας σε μουσικές, τραγούδια, όργανα. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να μας απασχολεί, πιστεύετε? Το αν είναι ελληνικό ή όχι. Ναι. Κοίταξε, νομίζω πως όχι. Δηλαδή... Το βλέπουμε και εμείς και στα ποντιακά ακόμα. Ναι. Δηλαδή πλέον επικρατεί μια τάση που θέλει κάποιους πόντιους ας πούμε μουσικούς να έχουν επιρροές και από άλλα είδη και από άλλες μουσικές και από άλλα έθνη ίσως. Ναι. Αυτό πάντα γινόταν και ιδιαίτερα στην περιοχή της Κωνσταντινούπολης και της Σμύρνης, όπου οι Έλληνες ήταν ένα ποσοστό σε μια πόλη που είχε μέσα Οθωμανούς, Τούρκους, Εβραίους, Αρμένιδες, Ευρωπαίους, Έλληνες, δεν ξέρω τι. Οπότε εκεί επηρεαζόταν πάντα από το καλό, γιατί το όμορφο στην τέχνη, αυτό που επικρατεί είναι το όμορφο. Ναι. Και επίσης το αναγκαίο επίσης. Άρα αυτό προκύπτει, είναι καθρέφτης της κοινωνίας θα λέγαμε, του περιβάλλοντος. Ναι, πολλές φορές δηλαδή μπορεί να φτιαχτεί ένα κομμάτι από πόντιους για παράδειγμα, ακούγοντας ένα ευρωπαϊκό. Ναι. Ή μια μπάντα. Ναι. Οτιδήποτε. Μπορεί να φτιαχτεί. Ναι. Εντάξει. Αν επικρατήσει, υπάρχει κάποιος λόγος που επικρατεί. Οπότε το αφήνεις. Σωστό. Δεν το κριτικάρεις. Κατάλαβες, ο χρόνος θα δείξει. Αλλά αυτό ήθελα να πω, πως πρέπει να είσαι εγωιτευμένος εσύ από την παράδοση και να εμβαθύνεις πάρα πολύ. Για να μπορείς να κάνεις κάτι καινούριο που να έχει αξία. Ναι. Γι' αυτό ισχύει και για το χώρο της σύνθεσης, που γι' αυτό μιλάμε πολύ λιγότερο, ενώ είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι. Γιατί είναι αυτό που επεκτείνει την παράδοση στο μέλλον. Όταν κάποιος μουσικός μπορεί να φτιάξει δικά του πράγματα. Για παράδειγμα, ο Γιώργος Αμαραντίδης, ας πούμε, δεν έφτιαχνε δικά του κομμάτια. Τα οποία κομμάτια αυτά τώρα δεν θεωρούνται παράδοση. Ή όχι, υπάρχουν και επικριτές. Ναι, εννοείται. Ναι. Δηλαδή αυτός από αυτά που έπαιξε, που όμως τα αγάπαγε και τα ήξερε καλά, έφτιαξε άλλα κομμάτια που και αυτά έχουν μια συνέχεια στο τώρα. Η σύνθεση είναι πολύ σημαντικό πράγμα. Που και εκεί επηρεάζει από αυτά που έχεις ακούσει βέβαια. Σίγουρα. Εσείς πιστεύετε ότι η Ελλάδα είναι περισσότερο Δύση ή Ανατολή? Και σαν κουλτούρα και σαν ήθη και μουσικά. Να σου πω, κοίταξε.
η δύναμη της Ελλάδας είναι σε δύο πράγματα. Το ένα είναι πως υπάρχουν πολλά γέννη εδώ. Δηλαδή ήταν οι Αχαιοί, οι Ιώνες, οι Ολείς και λοιπά, οι Δωρείς, έτσι. Όλα αυτά τα φύλλα, το καθένα είχε την ύπαρξή του, τη δύναμή του κλπ. Αυτό ήταν η μία δύναμη. Το άλλο που είναι πολύ σημαντικό είναι πως η κοινωνία αυτή απέκτησε, ο πολιτισμός μάλλον αυτός, απέκτησε πολύ μεγάλο ύψος από τους ανθρώπους που εδώ υπήρξαν, τόσο που φτάσανε σε ένα ύψος να αναγνωρίσουν εκείνη τη χρονική στιγμή την ύπαρξη, την αλήθεια του χριστιανισμού, ο οποίος ενστερνίστηκε λίγο από την κοινωνία αυτή και τη μετέφερε μετά με ένα δικό της ελληνικό τρόπο των ανθρώπων αυτών. Αυτό ισχύει και σήμερα. Δηλαδή εγώ πιστεύω πως ο Μέγας Αλέξανδρος, ας πούμε, είναι μια προσωπικότητα που αυτό που έκανε συνένωσε ιστορίες, όπως ήταν η ιστορία των Ελλήνων, όπως ήταν η ιστορία των Περσών βέβαια, που ήταν και αυτή πολύ σημαντική, όπως ήταν και η καινούργια θρησκεία που αναδείχθηκε, ας πούμε, ο χριστιανισμός εννοώ. Όλα αυτά συνενώθηκαν σε μια καινούργια κοινωνία, η οποία κοινωνία στην πραγματικότητα κρατάει μέχρι σήμερα. Ναι. Και δεν έχει αλλοιωθεί κιόλας. Εδώ υπάρχουν στοιχεία που πάνε να μπουν, αλλά η παράδοση αυτή είναι τόσο μεγάλη που τα αποτρέπει, τα βγάζει, ας πούμε. Νομίζω πως αυτή η παράδοση είναι που επιβιώνει και σε αυτήν όλοι ωφελούμε. Δηλαδή και οι πόντοι με τη μουσική τους και οι πυρώτες με τη μουσική τους και οποιοσδήποτε βάζει θετικά πράγματα συμπληρώνει αυτήν τον κοινό πολιτισμό. Έτσι το βλέπω. Σαν κοινό πολιτισμό δηλαδή. Ναι, ναι. Και για αυτό που μου είπες για τα όργανα, ας πούμε, δηλαδή δεν νομίζω πως πρέπει να πει κανείς πως το ούτι είναι, παραδείγματος χάρη, τουρκικό όργανο ή αραβικό όργανο. Νομίζω πως είναι ανόητο να ασχοληθείς με αυτό. Τι είναι πιο ελληνικό και τι δεν είναι. Εσείς είστε και πολυοργανίστας, παίζετε πολλά όργανα. Ναι, μ' αρέσουν πολύ. Είναι για εσάς όλα το ίδιο? Κοίταξε, είναι το ίδιο, παίζω πιο πολύ αυτά που μου μιλάνε. Ναι. Δηλαδή μεγάλη αγάπη έχω στο ούτι, έχω στις λύρες. Από πνευστά παίζω νέη, καβάλι και φλογέρα. Εντάξει, με έχει κερδίσει το νέη βέβαια πιο πολύ. Ναι. Και αλλά όλα τα όργανα βέβαια κατά καιρούς έχω πάρει πολλά πράγματα. Να θέσω τώρα και ένα ερώτημα που πάντα είναι επίκαιρο και διαχρονικό, το συζητάμε όλη η μουσική. Ναι. Και πολλές φορές μας προβληματίζει κιόλας πάρα πολύ. Χρειάζεται ένας μουσικός να εστιάσει σε ένα όργανο συγκεκριμένα ή μπορεί να μάθει πολλά όργανα εξίσου καλά? Κυρίως πρέπει να μάθει ένα να παίζει καλά. Και μπορεί να παίξει πάρα πολλά όργανα, αλλά θα τα παίξει με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Ναι. Με αυτόν τον τρόπο που έχει πρωτομάθει και που παίζει καλύτερα. Δηλαδή αν είσαι, ξέρω εγώ, λιράρης, θα παίξει και το βιολί σαν λύρα. Ναι. Λίγο. Ναι. Λίγο έτσι. Και το κλαρίνο ενδεχομένως. Ναι. Αλλά δεν ξέρω αν είναι κακό αυτό. Ναι. Που δεν μπορεί ένας άνθρωπος να αλλάξει και να γίνει, ας πούμε, χαμελέοντας. Ναι. Δεν είναι κακό. Αυτό είναι. Ανθρώπινο. Ναι. Άλλοι παίζουν, ξέρω, το κλαρίνο πιο πολύ σαν Ρώμα, ας πούμε, με τον τρόπο αυτό. Άλλοι το παίζουν πιο πολύ σαν τα υπηρώτικα. Άλλοι το παίζουν όπως οι Εβραίοι. Έχετε ακούσει το εβραϊκό κλαρίνο που είναι λίγο ξινό και ξηρό? Το έχεις ακούσει εσύ? Ναι. Λοιπόν, ο καθένας το παίζει με έναν τρόπο. Αλλά εντάξει, κάποια κερδίζουν. Δεν μπορεί να πεις πως το υπηρώτικο κλαρίνο μπορείς να πεις πως δεν είναι ωραίο, ας πούμε. Γιατί εννοείται. Έχουν περάσει τάση χαλκιάδες από εκεί. Ωραία, θα μας πείτε λίγα λόγια και για την εμπειρία σας με τα ποντιακά, με την ποντιακή μουσική? Βέβαια, εννοείται. Τι είναι αυτό που έχετε συνεργαστεί με καταξιωμένους μουσικούς, καλλιτέχνες, τον Μιχάλη τον Καλλιοτζίδη, τον Γιώργο τον Αμαραντίδη? Τι θυμάστε από αυτούς?
Κοίταξε, καταρχάς ο πρώτος ήταν ο Παπαβραμίδης που έπαιζε. Ναι, από τον Παπαβραμίδη, Έτσι, σωστά, ναι. που δεν το ξέραμε αυτό. Που Ναι. παίζαμε τότε το Συγγέφυρα, Ναι, ας πούμε, ναι, ναι. διάφορα ποντιακά παλιά τέτοια και τα προσπαθούσα και εγώ να τα μάθω και να τα περάσω στο ούτι. Μ' άρεσαν πάρα πολύ. Βέβαια υπήρχε και ένας τρόπος που έπαιζε, ο οποίος δεν μπορούσα να τον κατανοήσω κιόλας 100% έτσι. Αλλά μ' άρεσε. Από την άλλη μετά πρέπει να πω πως η ποντιακή μουσική μου συμπληρώνει λίγο τη γνώση της Μικράς Ασίας. Μένα πάντα το θέμα που ήταν η Μικρά Ασία ήταν πάντα το αγαπημένο μου, ας πούμε, γιατί κατά κάποιο τρόπο μοιάζει να είναι και χαμένο, ας πούμε. Και επίσης ήταν πολύ εκλεπτισμένο. Δηλαδή είχε τόσες μορφές, η μικρασιάτικη μουσική, που όταν ήρθε στην Ελλάδα, ας πούμε, τη συμπλήρωσε, την γέμισε με υπέροχα τραγούδια και υπέροχες μουσικές και όργανα. Θα μας πει την ιστορία με το που μας λέγατε τώρα πριν την εκπομπή, που σας έβαλε ο Μιχάλης ο Καλιοτζίδης να τραγουδήσετε ποντιακά. Άσε, ναι. Εγώ μπορούσα να πω κάποια πιο γνωστά, ας πούμε, όπως είπαμε, το 40 μίλα και το Συγγέφυρα, ας πούμε, αλλά το Ρασόπουλο ήταν. Του λέω, ρε Μιχάλη, άστο τώρα. Πες το εσύ, τραγούδισέ το. Όχι, μου λέει, πες το, μπορείς. Και έκανα υπακοή αυτό που λέμε. Πού έγινε αυτό? Υπακοή. Στο Θέατρο Παλάς. Στο Θέατρο Παλάς. Είχαμε κάνει μια πολύ ωραία συναυλία, τραγούδισε ο Μιχάλης και η Κατερίνα η Παπαδοπούλου και η Παπάζογλου. Επίσης, η Σοφία. Και ο Μιχάλης είχε φέρει τους μαθητές του στη λύρα. Από πίσω, δηλαδή, μια ολόκληρη σειρά παίζανε λύρες χωρίς μικρόφωνα, δηλαδή από μακρινά μικρόφωνα. Ναι. Πολύ καλή μουσική επίσης σε όργανα όπως είναι το νέι, το ούτι, το κανονάκι κλπ. Και παίξαμε υλικό έτσι, νομίζω, από αρκετές περιοχές. Αυτή ήταν μια παράσταση που την είχατε επιμεληθεί εσείς. Ναι. Δηλαδή εγώ τους είχα φωνάξει, είχα γράψει τις παρτιτούρες, ξέρεις πώς γίνονται αυτά τα πράγματα τώρα. Ναι. Με πρωτεργάτη το Μιχάλη. Βάζεις το Μιχάλη μπροστά και τον τίνεις αυτό. Και η επόμενη από αυτή ήταν το 2001 στο Ηρώδειο. Εκεί λοιπόν έγραψα τη μουσική για τη μέρα της γενοκτονίας των Ποντίων που γίνεται το Μάιο. Μουσική πρότυπη όμως. Ναι. Δηλαδή σαν συνθέτης, ας πούμε. Ναι. Ξεκίνησα να γράφω κάποια δικά μου θέματα, αλλά λίγο ακούγοντας τα ποντιακά προσπάθησα να μπω και εκεί. Ναι. Εκεί λοιπόν ο Γιώργος Αμαραντίδης ήρθε, πρωταγωνίστησε και πραγματικά υπάρχουν κάποιες στιγμές μες στο CD που τον ακούς και συγκλονίζεσαι, δηλαδή, και βλέπεις πόσο κοντά μπορεί να έρθεις με αυτή την παράδοση. Βέβαια και ο κόσμος όταν άκουγε, ήταν κατάμεστο το θέατρο, όταν άκουσε τον Αμαραντίδη να μπαίνει για πρώτη φορά στην ορχήστρα, μετά περίπου από 1/4 μουσικής, σηκώθηκε όλοι όρθιοι. Δηλαδή ήταν πράγματα πολύ συγκινητικά και πρωτόγνωρα για μένα. Ναι. Ή στο τέλος, ας πούμε, παίζαμε κομμάτια, 2-3 κομμάτια και είχαν ξεκινήσει να φεύγουν γιατί άρχισαν κάποιοι να βγάζουν φωτογραφίες και επειδή τους αρέσαν τα κομμάτια είχαν μείνει όλοι κάτω, στη κεντρική πλατεία, όρθιοι και παρακολουθούσαν. Και δεν φεύγανε. Εγώ μια τελευταία ερώτηση θέλω να κάνω. Μου επιτρέπεις? Και βέβαια. Πιάνουμε λίγο από αυτά που λέγαμε πριν για τον ανατολικό ήχο και για τα περί εθνικότητας. Γενικά λίγο έγινε εχθρός μας εδώ στη χώρα ο ανατολικός ήχος. Διώχθηκε και από, θυμάμαι και το διάταγμα τότε του Μεταξά με τα ρεμπέτικα. Ναι. Και διαχρονικά δηλαδή έχει λίγο μνημονευτεί ότι είναι ξενόφερτα και... Διώχθηκε και στην Ανατολή όμως ταυτόχρονα, το ξέρεις αυτό, Στην Τουρκία. Στην Τουρκία. Απογορεύτηκε στην Τουρκία, ας πούμε, να παίζουν ουσάκ και χιτζάζ. Ναι. Αν είναι δυνατόν. Ναι. Βέβαια ξαναήρθε κάπως και μέσα από το σκυλάδικο, δηλαδή ήρθε πολύ ανατολικός ήχος και από την βιομηχανία, τη μουσική. Ναι. Αυτό πώς το βλέπετε σαν εξέλιξη? Κοίταξε, είναι αυτό που έλεγε ο Παπάζογλου ο Νίκος, η εκδίκηση της γυφτιάς. Είναι αυτό. Σωστό. Δηλαδή ό,τι προσπαθείς να βγάλεις ενώ το έχεις,
θα σου μπει από Από άλλο αλλού. χώρο, Ναι, από ναι, αλλού. ναι. Σωστό είναι. Και θα αυτό. ξαναμπεί μέσα. Σωστό. Γι' αυτό κατά γενιές γίνεται. Ναι. Μέχρι το σημείο που η μία μουσική να δεχθεί την άλλη και να συντεριαστούν και να συνεργαστούν. Γιατί αυτό είναι το μυστικό. Αν συνεργαστούν οι μουσικές, γινάνε κάτι καινούριο. Για παράδειγμα, ρεμπέτικο, λέμε ρεμπέτικο. Τι είναι το ρεμπέτικο? Ήταν σμυρνέικο, δεν ήταν ρεμπέτικο. Το σμυρνέικο κάποια στιγμή μέσω του Βαμβακάρη, ας πούμε, συνενώθηκε με την Γκαντάδα ή με τα τραγούδια του Λιμανιού και της Φυλακής και έγινε ένα καινούριο μουσικό είδος. Δηλαδή όταν διασταυρώνονται ήδη γεννάνε κάτι καινούριο. Ναι. Ή τα blues, ας πούμε. Οι Αφρικάνοι με τους λευκούς που βρέθηκαν και φτιάξανε πάλι ένα καινούριο μουσικό είδος που παίζεται μέχρι και σήμερα. Οπότε οι διασταυρώσεις γίνονται και είναι πολύ σημαντικές. Ναι. Λοιπόν, πριν κλείσουμε. Αλλά θέλω όμως να συμπληρώσω Ναι. προηγουμένως, ξέχασα τον Ηλία τον Ιφαντίδη και θέλω να τον πω. Ναι. Θα τον ρωτούσα κι εγώ. Ναι, Είναι αλήθεια. γιατί είναι μαθητής του Γιώργου του Αμαραντίδη. Και κάνατε πρόσφατα και μία. Είναι εξαιρετικό παιδί. Δουλειά, Κάναμε μια μας συνεργασία. Έχουμε λέγατε. κάνει πολλές συνεργασίες Ναι. με τον Ηλία. Η τελευταία έπαιξε σε ένα δίσκο που λέγεται «Ζουν και βασιλεύουν». Δίσκο ιντερνετικός είναι. Ναι. Έτσι, Ψηφιακός. ψηφιακός. Λοιπόν, όπου γράψαμε μαζί το τραγούδι «Το σκοπό της λύρας». Το σκοπό της λύρας, λοιπόν, είναι σε λόγια του... αυτό που λέγαμε προηγουμένως, ξεχνάω τα μικρά. Νεόφυτος Καρκαλάς, που έχει γράψει τα λόγια σε 2 τραγούδια. Είναι ένα τραγούδι στην πραγματικότητα. Κρατάει γύρω στα 8 λεπτά και είναι τονισμένα με ποντιακό τρόπο, ας πούμε. Ναι. Και πρωταγωνιστεί ο Ηλίας, η Κατερίνα η Παπαδοπούλου. Και αυτή είναι ποντία. Θα σας ρωτήσω κάτι τελευταίο. Άρα δεν είναι τελευταία η Εντάξει, ερώτηση. αυτό τελευταίο. Μιας και έχετε πολύ μεγάλη εμπειρία στα σύνολα τα μουσικά, στις ορχήστρες τις μεγάλες, και εμείς η ορχήστρα μας είναι ένα μεγάλο σχήμα. Πόσα Είμαστε άτομα? 12 άτομα. Ωραία, ωραία. Μια συμβουλή που θα μας δίνατε. Ωραία ερώτηση, γιατί αρχίζεις και μπαίνεις πιο βαθιά στο... Εκτός πλάνου. Ναι. Να σου πω μια ιστορία. Κάποτε διώξανε από τη δισκογραφία εδώ που λέγαμε για τα ονόματα. Τώρα δεν θα το θυμηθώ. Τέλος πάντων. Διώξανε ένα συνθέτη, λοιπόν, επειδή έγραφε ορχήστρες με 5-6 όργανα περίπου. Και στη θέση του βάλανε πιο μεγάλες ορχήστρες. Παίξαν, ξέρω εγώ, 12 άτομα με πιο εντυπωσιακό τρόπο κλπ. Αυτός όλο παράπονο, λέει, με διώξανε, λέει, γιατί θέλανε πια να βάζουν μεγάλες ορχήστρες και να παίζουν τα όργανα με πιο εντυπωσιακό τρόπο. Λες και η μουσική, λέει, χωράει περισσότερες από 2, 3, 4 φωνές, λέει. Στην πραγματικότητα, θέλω να πω, υπάρχουν λίγοι ρόλοι για την ορχήστρα. Ας πούμε, μπορεί να είναι ένα όργανο που αυτός που τραγουδάει, ένας ρόλος, αυτός που παίζει το σολιστικό όργανο που συμπληρώνει τον τραγουδιστή, δεν τον τρώει, το συμπληρώνει, ή παίζει εισαγωγές κλπ. Υπάρχουν τα όργανα που συνοδεύουν, είτε τα αρμονικά είτε τα κρουστά. Οπότε κάθε όργανο πρέπει να βρει το ρόλο του για να είναι πιο ωραίο, παρά να παίζουν όλοι μαζί χωρίς να υπάρχει διάκριση. Αυτό γίνεται για μαθητικούς λόγους. Δηλαδή, όταν είναι μαθητές, τους βάζεις και παίζουν όλοι μαζί για να μάθουν το κομμάτι, Ναι. να το μάθουν, να το συνηθίσουν και μετά αρχίζεις και τι κάνεις, ξεχωρίζεις τους ρόλους, δηλαδή που ο καθένας πρέπει να ακούγεται περισσότερο, και επίσης ξεχωρίζεις και λίγο τις χρειές. Δηλαδή να είναι αλληλοσυμπληρωματικές οι χρειές. Ας πούμε, το νταούλ είναι πιο μπάσο από τη λύρα, ας πούμε. Ναι. Οπότε έχουν το ρόλο τους. Αν αρχίσεις και βάζεις εκεί στη μέση και ούτι και λαούτο και ταμπουρά και κιθάρα, ας πούμε, το ένα σκοτώνει το άλλο. Ναι. Οπότε πρέπει εκεί να βρεις τρόπο να έχουν ρόλο. Ξεχωριστό. Ωραία συμβουλή, έτσι. Αυτό είναι. Ναι. Δηλαδή 2 πράγματα είναι. Και οι χρειές, πώς εργάζονται, αλλά και οι φωνές, πώς ξεχωρίζουν. Εσείς που είστε από πίσω εκεί της ορχήστρας, συμφωνείτε? Ας λέγατε και το αντίθετο. Ας τολμούσατε.
Λοιπόν, εμείς σε κάθε τέλος της εκπομπής κάνουμε από ένα παιχνίδι, ας πούμε, με λίγο πιο χαλαρές ερωτήσεις, οπότε θέλαμε μαζί σας σήμερα να κάνουμε διλήμματα. Να βρούμε διλήμματα, εσείς πρέπει να διαλέξετε το ένα από αυτό. Ωραία. Και θες να αρχίσεις? Ξεκίνα εσύ, σε παρακαλώ. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, τουρκική μουσική ή αράβικη? Αν και το ρωτήσαμε λίγο πριν, αλλά πρέπει να διαλέξετε κάτι. Ένα. Ή θα ακούτε μόνο τουρκικά Ένα ή το μόνο πετάτε, αράβικα. ένα το κρατάτε. Αν και στενοχωριέμαι πολύ, θα πω την τουρκική. Κωνσταντινούπολη ή Σμύρνη? Α, εσείς είστε βασανιστές. Ναι. Η Κωνσταντινούπολη έχει την παλαιά έγλη. Η Σμύρνη έχει την πιο σύγχρονη επιρροή, ας πούμε. Στουδιαντίνες κλπ. Πιθανώς να πω Κωνσταντινούπολη πάλι με πολύ στενοχωρία. Θα συνεχίσετε να με στενοχωρείτε με τις ερωτήσεις. Λοιπόν, Χιτζάζ ή Ουσάκ? Λόγω ιδιοσυγκρασίας Χιτζάζ. Α, εντάξει. Ωραία. Χιτζάζ ή Χουζάμ? Πάλι αρχίζει η στενοχωρία. Πάλι το ίδιο θα πω. Χιτζάζ. Λόγω ιδιοσυγκρασίας όμως. Ωραία. Και Έχω το ίδιο βάρος. και μια ερώτηση που μας ήθελε να τη βάλουμε ο Τάσος Σερεμέτης, που ήταν και μαθητής σας. Χιτζάζ ή Ουζάλ? Να του πεις είναι το ίδιο. Είναι το ίδιο. Δεν βγάζουν διαφορετικό αίσθημα. Βγάζουν το ίδιο. Ναι. Οπότε είναι το ίδιο. Και την ιστορία ήθελε για το τσιγκάνικο ούτι που έχετε γράψει. Το κομμάτι. Ναι, αυτό είναι ένα κομμάτι που δεν έχει επιρροές πολλές από τσιγκάνικο. Βασικά ο ρυθμός σε σπρώχνει να πας στο είδος αυτό. Αλλά επειδή εγώ είχα μια αγάπη στη φλαμέγκο κιθάρα και την οποία δεν την έμαθα, γιατί δεν υπήρχαν τότε πιθανώς δάσκαλοι, δεν ξέρω, ή δεν τους ανακάλυψα εγώ. Δεν πήρα αυτό το δρόμο τέλος πάντων. Κάτι μετέφερα με τον τρόπο αυτό στο ούτι και τον παίζω, ας πούμε, με την πένα. Ναι, ναι. Είναι ένα κομμάτι που δεν το έχω δισκογραφήσει, αν και θα έπρεπε. Το είχαμε παίξει με τον Χαλίλ Καραντουμάν πάρα πολύ ωραία και πρέπει να ψάξω να βρω αν το έχω ή δεν το έχω. Αυτό, σε παλιές δισκογραφήσεις. Και ονειρεύομαι να το γράψω και σύντομα. Α, τέλεια. Αυτό, ναι. Μακάρι. Ναι. Είναι πάνω στο δρόμο του Κιουρντιλίχη Τζασκιάρ, που είναι μεν γνωστό σαν τουρκικό, αλλά στην πραγματικότητα είναι ακριβώς το ίδιο και στην μουσική τη φλαμέγκο. Είναι αυτό που παίζεις μινόρε, αλλά παίζεις ακόρντο ματζόρε, ας πούμε. Ναι, ναι, ναι. Ωραία. Με τα γλυκά τα πολίτικα πώς θα πάτε? Τα γλυκά, εντάξει. Γιατί η επόμενη ερώτηση είναι σχετική. Ωραία. Μπακλαβά Ναι. ή καζάν τυπί? Καζάν τιμπί. Α, αυτό δεν το περίμενα εγώ. Ούτε εγώ, είναι αλήθεια. Γιατί μπακλαβά μπορεί να τρως λίγο. Ενώ καζάν τιμπί πολύ. Σωστό. Δεν το είχα σκεφτεί αυτό. Σωστό. Μακάμι ή Βυζαντινή? Εντάξει. Κάτι πετάτε, κάτι κρατάτε. Ναι. Κοίταξε, συναισθηματικά θα σου πω Βυζαντινίχη. Συναισθηματικά. Από πλευράς όμως και ποικιλίας θα σου πω Μακάμ. Ναι. Άρα τι πετάτε? Πολύ δύσκολη η ερώτηση, παιδιά. Με πονέσατε πάρα πολύ. Ωραία, να σταματήσουμε. Με πονέσατε πάρα πολύ. Έχουμε άλλες δύο. Άλλες δύο καλές. Άντε, πάμε. Θα την πάρεις την επόμενη? Ποια είναι η επόμενη? Εδώ. Α, εσύ δεν το... Όχι, Να το πες πω εσύ εγώ. αυτό, Ωραία. ναι. Λοιπόν, Μουνίρ Μπασίρ ή Σιμών Σαχίν? Να είσαι πολύ Ανατολή εσύ. Κοίταξε. Θα πω Σιμών Σαχίν με την έννοια πως είναι νεότερος. Αλλά η ιστορία είναι ο πρώτος. Ναι. Η ιστορία του οργάνου είναι ο πρώτος. Άλλος είναι και ο πρώτος που έκανε το ούτι να είναι όργανο κονσέρτου. Σωστά. Και όχι συνοδείας τραγουδιού, ας πούμε. Δηλαδή έχει μια προσωπικότητα πολύ
Ήταν πρωτοπόρος της σημαντική. εποχής. Ναι, ήταν πολύ πρωτοπόρος. Ο άλλος το βρήκε έτοιμο το υλικό. Τελευταία ερώτηση. Ναι. Πανομοιότυπη κάνουμε σε πολλούς καλεσμένους μας. Δυνάμεις του Αιγαίου, περιοδεία ξανά σε όλη την Ελλάδα ή 1.000.000 ευρώ. Εντάξει, το καλύτερο για το τέλος. Ναι. 1.000.000. Να σου πω κάτι. Άμα είναι περιοδίες σε όλη την Ελλάδα και με πολλές, θα τα βγάλουμε το 1.000.000, οπότε θα διαλέξω το πρώτο, κατάλαβες. Τσάμπα, βάλτε. Εγώ περίμενα περιοδία να μας τσάμπα. πείτε 1.000.000 ευρώ και περιοδία μετά σε όλη την Ελλάδα με δυνάμεις του Αιγαίου. Το ίδιο είναι όμως. Άμα κάνω την περιοδία θα τα βγάλω. Τέλεια. Ναι. Τελευταία. Λοιπόν, Πότε προέκυψε ρε φίλε η τελευταία? αυτό τελευταία? ήταν πάλι απέτηση του Τάσου, να το Α, ρωτήσουμε. ωραία, οκ. Αγαπημένο Μακάμ. Αγαπώ πολύ το Χουσίνι και το Χιτζάζ. Πάρα Έπεσε πολύ. έξω ο Τάσος, να ξέρετε. Αν το βλέπεις τώρα, Τάσο, έπεσες έξω. Γιατί μου είχε πει, μου λέει λογικά το Χουμαγιούν θα σου Το πει. Χουμαγιούν, αλλά το Χουμαγιούν το εντάσσω στα Χιτζάζ. Εντάξει. Άρα έπεσες μέσα, ξεχώρισα, δεν το ξεχάρισα. Ναι. Αυτά τα δύο λόγω ιδιοσυγκρασίας μου αρέσουν πάρα πολύ. Μμ, Από μικρό παιδί δηλαδή ακούγοντας τα αυτά. ναι. Λοιπόν, ήταν ο Χρήστος Τιαμούλης. Χειροκρότημα πάλι. Σας ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ Ευχαριστούμε που ήρθατε, πάρα πολύ χάρηκα για τη πάρα φιλοξενία. πολύ. Ήταν πολύ όμορφη και η κουβέντα που κάναμε. Άμα θυμηθείτε κι άλλα θα ξανάρθουμε. Έχουμε υλικό πάρα Δεν πολύ. έχουμε πρόβλημα. Πάρα πολύ υλικό. Ιδιαίτερα για ερωτήσεις αυτού του μουσικού τύπου όπως κάναμε με την ορχήστρα κλπ. Ακόμα καλύτερα. Ωραία, τέλεια. Σας ευχαριστούμε ξανά και για τη φιλοξενία. Να είστε καλά και Και καλή επιτυχία σε ό,τι κάνετε. ευχαριστώ πολύ. Και εμείς Ευχαριστώ. θα τα πούμε στο επόμενο podcast.